Είμαι ο Τάσος και αφιερώνω στη γυναίκα μου τη Μαρία. Της αφιερώνω το τραγουδάκι Ροζ του Μιλιόκα και της Αφροδίτης Μάνου, που είναι από τα πιο αγαπημένα μας και το τραγουδάμε όποτε βρούμε ευκαιρία μαζί. Της έχω πει ότι θα περάσω να αλλάξουμε αυτοκίνητα, γιατί δεν μπαίνω στο δακτύλιο σήμερα. Έλα Μαρία, μπορείς να βγεις? Καλώς ήρθατε. Πάντα ονειρευόμουνα ένα ανοιχτό τζιπάκι, μόνο αυτό μας έλειπε. Τώρα τι να σου πω, πάντα γκρινιάρα ήσουνα κι αγυριστό κεφάλι. Εσύ είχες την απέτηση να σε υπηρετώ. Πόσο άλλαξες, πόσο άλλαξα. Τα όνειρά μου κόκκινα, τα όνειρά μου άσπρα. Ρούχα μαζί που πλήθηκαν κι έχουνε γίνει ροζ. Ρούχα μαζί που πλήθηκαν κι έχουνε γίνει ροζ. Μπράβο κορίτσια, μπράβο. Μπράβο Ρασκάλα, μπράβο μαθήτρια. Στο αυτοκίνητο δεν το χρειαστώ. Παιδιά, τι συγκινητική ιστορία ήταν αυτή. Ο Τάσος είναι γλυκύτατος, τραγούδισε απίστευτα. Οριακά ήθελε να έρθει και στις επόμενες καντάδες να τραγουδήσει. Τέλειο.